Έτσι, αυτό ακριβώς πρέπει να κάνεις. Ωραίος φίλος. Καλησπέρα μάγκες, τι λέει, τι κάνουμε? Βλέπετε απέναντι τη χιονισμένη Πάρνηθα. Το κρύο είναι πάρα πολύ τσουχτερό. Αυτή τη στιγμή πονάει όλο μου το είναι, χωρίς να γίνομαι υπερβολικός. Anyway, καινούργια χρονιά πλέον. Όλοι έχουμε καινούριους στόχους. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τους δικούς μου στόχους. Από εδώ κίνηση από τώρα. Καλώς ερχόντων των πραγμάτων, αυτή είναι και η τελευταία μου χρονιά στην Ελλάδα. Πρώτα ο Θεός να είμαστε καλά. Τελευταίο μου μήνες θα έλεγα πιο σωστά, χρόνος. Ίσως αυτή ήταν τελευταία μου πρωτοχρονιά εδώ, τα τελευταία μου Χριστούγεννα. Και κατά πάσα πιθανότητα να είμαστε καλά θα φύγω. Που λέτε δική μου προσωπική στόχη για το 2020 είναι προφανώς να είμαι υγιής, με τη βοήθεια του Θεού κιόλας. Να ξεκινήσω πάλι το γυμναστήριο και τη διατροφή μου, να έρθουμε πάλι στα επίπεδα που πρέπει. Να μαζέψω τα χαρτιά μου, να κλείσω εδώ υποχρεώσεις και τα λοιπά, ούτως ώστε να μπορώ να φύγω από εδώ με ήσυχο το κεφάλι μου. Χιονισμένα τα βουνά βλέπετε εδώ, εδώ και έχει τόσο κρύο. Τι φάση όλα πράσινα σήμερα. Μπράβο. Ποια είναι η δική σας στόχη για το 2020, θέλω να μου μιλήσετε κι εσείς. Να μου γράψετε κάτω στα σχόλια τους δικούς σας προσωπικούς στόχους για το 2020. Άτσα το κουράβος. Πάνε και σούζες. Εννοείται όχι κράνος, έτσι. Έχει βάλει το κουκούλα και λέει εντάξει, καλά είμαστε. Τι να πω ρε πούστη μου. Άλλη χρονιά και πάλι τις μαλακίες κάνετε. Εδώ ο φίλος μας κανένα αλάρμ να έβγαζε. Καλά θα ήταν. Αλλά δεν βαριέσαι. Εδώ είναι και ο πεζόδρομος, πάμε για το Θησίο. Αν δεν κάνω λάθος λέγεται Διονυσίου Αεροπαγήτου. Δεν με έκατσα κάτω σίγουρος βέβαια. Έτσι, αυτό ακριβώς πρέπει να κάνεις. Ωραίος φίλος. Φοράω σε θερμικά γάντια, φοράω τα δερμάτινα από πάνω. Παρόλο τα χέρια μου είναι παγωμένα αυτή τη στιγμή, δεν τα νιώθω καν. Οπότε φαντάζεστε πόσο κρύο μπορεί να έχει. Το σώμα ευτυχώς δεν κρυώνω. Κοίτα εδώ χωρίς γάντια. Πω μαλάκα, τον βλέπω και κρυώνω. Τον βλέπω και κρυώνω τον τύπο. Πώς το κάνουν αυτό ρε φίλε, πώς το κάνουν αυτό, θα μου πεις.